Γεια σας, είμαι η Καλλιόπη και στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε και να υπολογίσουμε το φωτισμό έκτακτης ανάγκης μέσω του λογισμικού Dilux Evo. Αυτό είναι ένα σενάριο φωτισμού που ενεργοποιείται σε μια ενδεχόμενη διακοπή στη γενική παροχή του κυρίως κυκλώματος φωτισμού, με σκοπό να κατευθύνουμε τους χρήστες του χώρου προς την έξοδο χωρίς την ύπαρξη πανικού. Για να δούμε ένα παράδειγμα αυτού του σεναρίου εφαρμοσμένο σε μια βιοτεχνία. Εδώ βλέπουμε το εσωτερικό μέρος του κτηρίου, το οποίο χωρίζεται σε ισόγειο και ημιόροφο. Έχει δύο τελικές εξόδους και αποτελείται από το χώρο παραγωγής, τον αποθηκευτικό χώρο, τα γραφεία, τα λουτρά, το χώρο διαλύματος. Εμείς θα δούμε αναλυτικότερα το γραφείο, τους διαδρόμους και τις σκάλες. Για το σενάριο φωτισμού αυτό, είναι απαραίτητο να ορίσουμε τους διαδρόμους διαφυγής προς τις τελικές εξόδους και τις επιφάνειες αποτροπής πανικού σε όλα τα δωμάτια. Έπειτα, επιλέγουμε τα εφεδρικά φωτιστικά, backup lighting, τα φωτιστικά σήμανσης, emergency lighting και τα εντάσσουμε στο σενάριο αυτό. Εφαρμόζοντας τα τώρα όλα αυτά στο Dilux Evo, το λογισμικό μας κάνει τους υπολογισμούς σύμφωνα με το πρότυπο φωτισμού έκτακτης ανάγκης EN1838, καταφέροντας έτσι να πετύχουμε τις απαιτούμενες τιμές. Εμείς τώρα για τη μελέτη αυτή χρησιμοποίησαμε εφεδρικά φωτιστικά, όπου το καθένα από αυτά είναι συνδεδεμένο με την μπαταρία και το converter του. Σε μια ενδεχόμενη διακοπή ρεύματος θα ενεργοποιηθεί η emergency λειτουργία, δηλαδή θα δουλέψουμε ένα ποσοστό μειωμένο, περίπου στο 10% τους και για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, περίπου 3 ώρες. Για να δούμε τι επιλέξαμε. Το κρεμαστό αυτό φωτιστικό επιλέχθηκε για το χώρο παραγωγής, το χωνευτό πάνελ οροφής για τα γραφεία, το χωνευτό σπότ οροφής με θερμοκρασία χρώματος 4.000 Kelvin για τους διαδρόμους και τις σκάλες και το χωνευτό σπότ με θερμοκρασία χρώματος 3.000 Kelvin για τα λουτρά και το χώρο διαλύματος. Και τώρα πάμε στα φωτιστικά σήμανσης, emergency lighting. Αυτό σηματοδοτεί τις τελικές εξόδους. Αυτό είναι για την ένδειξη κατεύθυνσης ή και αλλαγή κατεύθυνσης. Και αυτό σηματοδοτεί τον πυροσβεστικό εξοπλισμό. Η επιφάνεια αποτροπής πανικού είναι μια επιφάνεια υπολογισμού που εφαρμόζεται στο ύψος του δαπέδου και εντός της περιοχής της υπολογίζουμε τις τιμές έντασης του φωτισμού και την ομοιομορφία του. Οι απαιτούμενες τιμές είναι ένταση minimum 0,5 lux και ομοιομορφία minimum 0,025. Πάμε να σχεδιάσουμε και να υπολογίσουμε την επιφάνεια αποτροπής πανικού στο γραφείο 2. Αυτός είναι ο ιστορικός μας χώρος στην κάτωψη. Και πάμε στην τρισδιάστατη όψη. Και εδώ βλέπουμε οπτικοποιημένο το γενικό φωτισμό. Κάτωψη, πάμε στη λειτουργία αντικείμενο υπολογισμού. Στην κάτωψη. Πάμε να εφαρμόσουμε στο δάπεδο μια επιφάνεια αποτροπής πανικού. Τα αποτελέσματα κυρώνονται γιατί πριν είχαμε δημιουργήσει σενάριο γενικού φωτισμού και τώρα θέλουμε να φτιάξουμε ένα νέο σενάριο, το σενάριο ανάγκης. Αυτό το πράσινο είναι επιφάνεια αποτροπής πανικού με περιφερική ζώνη 50 εκατοστά, περιφερική ζώνη περιοχή εκτός υπολογισμού και 0,5 είναι οι minimum απαιτούμενες εντάσεις. Το ύψος τώρα 0 δεν είναι σωστό, πάμε να το διορθώσουμε. Πάμε στην όψη, στις σκάλες. Να δούμε το ύψος του ημιόροφου σε σχέση με το ισόγειο. Είναι 1 μέτρο και 12 εκατοστά. Πάμε στην κάτωψη, στο γραφείο 2.
και διορθώνουμε το ύψος για ένα 12. Μετά πάμε στη τρισδιάστατη όψη και βλέπουμε την επιφάνεια υπολογισμού εφαρμοσμένη στο δάπεδο. Πάμε στη λειτουργία φωτιστικά. Επιλέγουμε το φωτιστικό που μας ενδιαφέρει. Πάμε στις ιδιότητες και από φωτιστικό γενικού φωτισμού θέλουμε να γίνει και φωτιστικό με μέρες στη λειτουργία. Και εδώ βλέπουμε άμεσα τα λαθασμένα χρώματα. Δηλαδή το πράσινο συμβολίζει την περιοχή με τιμή ίσο ή μεγαλύτερο το 5 lux και το γαλάζιο περιοχή με μεγαλύτερο ή ίσο του 1 lux. Και εμείς θέλουμε minimum 0,5 lux εντός της επιφάνειας αποτροπής. Οπότε πετύχαμε τις απαιτούμενες τιμές. Και μην ξεχνάμε ότι το φωτιστικό το οποίο ορίσαμε ως φωτιστικό με μέρες στη λειτουργία δουλεύει στο 10% του. Πάμε να κάνουμε έναν υπολογισμό. Πάμε στα αποτελέσματα. Στην επιφάνεια αποτροπής πανικού πήραμε 1,25 ενώ θέλαμε minimum 0,5 lux, οπότε είμαστε μια χαρά και 0,062 ενώ το minimum ήταν 0,025. Οπότε πετύχαμε τα αποτελέσματα που θέλαμε. Βλέπουμε εδώ τις γραμμές ISO Lux που αναγράφονται πάνω στα αποτελέσματα των εντάσεων. Και πάμε και εδώ και βλέπουμε και το φωτισμό σε τρισδιάστατη όψη. Ας δούμε τώρα τις οδεύσεις διαφυγής. Σύμφωνα με το Ευρωπαϊκό Πρότυπο Φωτισμού Ασφαλείας, η N1838, για διαδρόμους διαφυγής πλάτους μέχρι 2 μέτρα, πρέπει να πετυχαίνουμε στο ύψος του δαπέδου και στο κεντρικό άξονα κατά μήκος του διαδρόμου τουλάχιστον 1 lux. Επίσης και στη μισή απόσταση του φάρδους του διαδρόμου, δηλαδή αν είναι 2 μέτρα το συνολικό φάρδος, πρέπει 50 εκατοστά δεξιά και 50 εκατοστά αριστερά από το κεντρικό άξονα να πάρουμε τιμή εντάσεως τουλάχιστον 0,5 lux. Πάμε τώρα να δούμε στη μελέτη ένα δρόμο διαφυγής. Έχουμε ήδη σχεδιάσει το γενικό φωτισμό διαδρόμου και θα χρησιμοποιήσουμε κάποια φωτιστικά από αυτά ως φωτιστικά έκτακτης ανάγκης, με σκοπό να οδηγήσουμε το βλέμμα του ανθρώπου προς την επιθυμητή έξοδο. Αρχικά πάμε στη λειτουργία αντικείμενα υπολογισμού. Θέλουμε να σχηματίσουμε αυτή εδώ την πορεία του δρόμου. Τώρα επειδή παρεμβάλλονται σκάλες, ο δρόμος θα χωριστεί σε 2 τμήματα. Εμείς θα δούμε το πρώτο τμήμα. Επιλέγουμε το εργαλείο δρόμος διαφυγής και σχηματίζουμε την πορεία του δρόμου μέχρι τις σκάλες. Πάμε πάλι να διορθώσουμε το ύψος. Είπαμε ότι είμαστε στον ημιόροφο, δηλαδή στο 1,12 μέτρα. Πάμε στη λειτουργία φωτιστικά και επιλέγουμε τα φωτιστικά που θα χρησιμοποιήσουμε ως φωτιστικά ανάγκης για αυτό το τμήμα του δρόμου διαφυγής. Πάμε στις ιδιότητες και επιλέγουμε το φωτιστικό να χρησιμοποιείται πέρα από το γενικό φωτισμό και ως φωτιστικό ανάγκη στο 10% του σε σχέση με την κανονική του λειτουργία. Πάμε στην προεπισκόπηση λαθασμένων χρωμάτων. Έχουμε ενεργή αυτή λειτουργία, επιλέγουμε ένα φωτιστικό και έτσι οπτικοποιούνται σε πραγματικό χρόνο τα αποτελέσματα των εντάσεων και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε άμεσα, αν χρειάζεται, να βελτιστοποιήσουμε και να διορθώσουμε γρήγορα και εύκολα τις θέσεις φωτιστικών. Ας κάνουμε όμως και έναν υπολογισμό για να εξετάσουμε τα αποτελέσματα. Πάμε στα αποτελέσματα για να δούμε ποιος δρόμος διαφύγης είναι. Αντικείμενο υπολογισμού. Το επιλέγουμε. Είναι ο δρόμος διαφύγης 9. Και βλέπουμε ότι έχουμε 4,29 στο κεντρικό άξονα, όπου η μίνιμουμ απαιτούμενη τιμή είναι 1 lux. Και η ομοιομορφία μας βγήκε 0,23, όπου ως μίνιμουμ τιμή έχουμε 0,025. Οπότε είμαστε μια χαρά. Κλείνουμε τα αποτελέσματα. Πάμε στη τρισδιάστατη όψη και βλέπουμε το διάδρομο.
Το βάθος είναι το φωτιστικό σήμανσης, όπου σηματοδοτεί την κατεύθυνση προς τις σκάλες, το παραλληλόγραμμο. Πάμε στο σενάριο φωτισμού ανάγκης και τον ενεργοποιούμε. Και εδώ πλέον βλέπουμε οπτικοποιημένο το αποτέλεσμα. Μετά την ολοκλήρωση του υπολογισμού, τα αποτελέσματα της μελέτης μπορούμε, πηγαίνοντας στη λειτουργία τεκμηρίωση, να τα εξάγουμε από το λογισμικό και σε μορφή PDF. Εδώ βλέπουμε την κάτωψη και τα φωτιστικά τα οποία έχουν ενταχθεί στο σενάριο φωτισμού ανάγκης. Είναι αυτά που είναι με μπλε χρώμα. Πάμε στο γραφείο και βλέπουμε τσεκαρισμένες με πράσινο τις απαιτούμενες τιμές, που σημαίνει ότι πετύχαμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Πάμε και στο τμήμα διαδρόμου, όπου και εδώ πετύχαμε τις εντάσεις και την ομοιομορφία. Πέρα από τους υπολογισμούς φωτισμού των επιφανειών αποτροπής πανικού δωματίων και τον δρόμο διαφυγής, στο σενάριο φωτισμού ανάγκης πρέπει να μελετηθούν και ειδικές περιοχές. Δηλαδή, στο ύψος του δαπέδου, στο σημείο που έχουμε τη σήμανση με την ένδειξη αλλαγής κατεύθυνσης, χρειαζόμαστε τουλάχιστον ένα λουξ και το ίδιο μπροστά από την τελική έξοδο. Στις σκάλες χρειαζόμαστε στο δάπεδο πάλι μίνιμουμ ένα λουξ. Στο ύψος της επιφάνειας εργασίας υψηλού κινδύνου, 15 λουξ είναι η ελάχιστη απαιτούμενη τιμή και κάθετα μπροστά από το πυροσβεστικό εξοπλισμό χρειαζόμαστε μίνιμουμ 5 λουξ. Και εδώ βλέπουμε το αποτέλεσμα των εντάσεων στις επιφάνειες αυτές. Εδώ βλέπουμε 18-19, ενώ θέλαμε 15 μίνιμουμ, οπότε μια χαρά. Εδώ θέλαμε ένα λουξ και έχουμε πετύχει πολύ παραπάνω. Εδώ στο πυροσβεστικό εξοπλισμό θέλαμε 5, οπότε τα έχουμε ξεπεράσει μια χαρά. Και ας πάμε να δούμε και πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε μια τέτοια επιφάνεια υπολογισμού. Πάμε στα αντικείμενα υπολογισμού, στην κάτωψη, σχεδιάζουμε ένα ορθογώνιο αντικείμενο υπολογισμού, το σέρνουμε, το κουμπάμε στο δάπεδο, έχουμε ενεργοποιημένη τη μέτρηση αυτή της έντασης, κάνουμε ένα υπολογισμό και εδώ βλέπουμε τα αποτελέσματα των εντάσεων. Έχουμε πετύχει τιμές πάνω από ένα λουξ, οπότε έχουμε πάρει το επιθυμητό μας αποτέλεσμα.